Ωραία. Λοιπόν, από εδώ ο Αλέξης. Και από εδώ ο Θανάσης. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε δύο μπύρες μοναστηριακές. Πες μου ποιες είναι. Ναι, θα σου πω, αλλά πρώτα να πούμε ότι αυτό είναι το πρώτο επεισόδιο το οποίο γίνεται επειδή μας το ζητήσανε κάποιοι. Δηλαδή μας ζητήσαν μοναστηριακές, μας αφήσαμε βέβαια να διαλέξουμε. Οπότε διαλέξαμε το είδος double, το οποίο σημαίνει διπλό στα φλαμανδικά, Ναι. στα ολλανδικά. Και αυτές οι δύο είναι, η μία είναι Η Σιμέ και η άλλη Σιμέ, είναι η βελγική, και η άλλη είναι η Αποκάλυψη Νήσος, ελληνική. ελληνική από την Τίνο. Ωραία. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από την Βέλγικη, έτσι. Από τη Βέλγικη. Να πούμε βέβαια στη Σιμέ. δύο πράγματα. Λοιπόν, τι μπύρα είναι αυτή. Ναι, ακριβώς αυτό. Λένε λοιπόν ότι η Τσεχία ή η Βαβαρία είναι η χώρα της μπύρας. Δηλαδή από εκεί είναι η πατρίδα της. Αλλά για μένα είναι το Βέλγιο προσωπικά. Γιατί οι Βέλγοι παίρνουν πολύ σοβαρά τις μπύρες τους, παίρνουν όσο σοβαρά παίρνουν οι Γάλλοι τα κρασιά τους. Λοιπόν, οι συγκεκριμένες μπύρες είναι double, όπως είπα σημαίνει διπλή. Έχουν δημιουργηθεί από το τάγμα των τραπιστών μοναχών, οι οποίοι είναι καθολικοί μοναχοί, και πρώτη φορά έγινε στο βαΐο του Westmalle, στην Φλάνδρα του Βελγίου. Λοιπόν, μιλάμε τώρα για τον 19ο αιώνα. Ωραία. Λοιπόν, να πω εγώ τώρα, με έχει κάνει εντύπωση λίγο για τα μοναστήρια, έτσι. Ναι. Λέει αντίστοιχα από ό,τι διαβάζω εδώ πέρα, μιλάει για 14 μοναστήρια, έτσι, που λέει παρασκευάζεται από τους μοναχούς του Τράπιστ, αν το λέω σωστά, Ναι. έτσι. Μιλάει για 14 μοναστήρια, από τα οποία τα 6 είναι στο Βέλγιο, 2 στην Ολλανδία, 1 στην Αυστρία, την Ιταλία, τη Γαλλία, την Αγγλία, την Ισπανία και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Άρα, στην ουσία, αυτές οι μπύρες βγαίνουν από αυτά τα μοναστήρια. Διάβασα πιο κάτω ότι αυτές οι μπύρες παράγονται είτε μέσα, πρέπει λέει να παράγονται και να περικλείεται δηλαδή η κατασκευή, η παραγωγή τους μέσα από τείχους αυτών των Μοναστήριων. ναι. Αυτή είναι δηλαδή μια προϋπόθεση για να παραχθούν αυτές οι μπύρες. Τώρα πόσα είδη είναι δεν ξέρω. Έχουν να κάνουν αυτό με το pop νομίζω, με την προστασία ονομασίας προέλευσης. Σίγουρα. Έχεις να προσθέσεις κάτι άλλο? Όχι, θα πάμε να ξεκινήσουμε και όπως είπα για να δειγματίσουμε τις μπύρες θα ξεκινήσουμε πρώτα με τη Σιμέ, όπως διαβάζετε λογικά στα γαλλικά, γιατί είναι από το αβαΐο του Σκουρμόν, το οποίο βρίσκεται στην Βαλονία. Λοιπόν, γενικά οι Double είναι σχετικά βαριές μπύρες, δηλαδή έχουν λίγο αλκοόλ παραπάνω. Δεν ξέρω, και εγώ δεν τη θυμάμαι, ίσως να έχω πιει μια φορά, θα το δούμε τώρα. Ωραία, να την ανοίξουμε. Λοιπόν, κάπως αυτή είναι η μπύρα. Αυτό είναι το μπουκαλάκι της Σιμέ. Ωραία. Ο αφρός, πάντα που είναι κάτι ιδιαίτερο για μένα, το βλέπεις ότι είναι πιο σκουρόχρωμος. Πιο σκουρόχρωμος, ναι. Και η μπύρα δεν είναι αυτή που λέμε η Red Ale, είναι πραγματικά ό,τι λέει πάνω. Γιατί τις μπύρες τις θεωρούν ότι είναι και καλά κόκκινες. Αλλά κοίτα, αυτό είναι καφέ. Καφέ. Είναι έχει καφέ ένα καστανό χρώμα και λίγο μελί. Έτσι. Ναι. Πλούσιος αφρός. Παιδιά, δεν χρειάστηκε να χτυπήσουμε καν το μπουκαλάκι. Δηλαδή τον αφρό τον έβγαλε, τώρα τον κουνήσαμε εμείς. Αλλά είναι πολύ περίεργο. Είναι πάρα πολύ καλή. Μου έκανε πάρα πολύ καλή εντύπωση. Να το δούμε κιόλας πώς είναι στην υγειά μας.
Ωραία είναι. Ωραία μπύρα είναι. Δεν την περίμενα αυτή την γεύση, να σου πω την αλήθεια. Θυμίζει λίγο τις βρετανικές της μπύρες. Δεν είναι τόσο βαριά. Πλούσια γεύση βέβαια. Ναι, δεν είναι βαριά, όχι. Βγάζει κάτι... Βγάζει μια γλυκάδα, έτσι. Ναι, δεν είναι πικρή. Λοιπόν, προσπαθώ να το προσδιορίσω. Έχει κάτι σε φρούτα πάντως. Κάτι Σίγουρα βγάζει σε φροντίδα, δεν φρούτες. ξέρω από πού να το Και πιάσω. έχει μια γλυκάδα. Ναι, δεν έχει την πίκρα σε σχέση με τις Ναι, δεν άλλες. βγάζει πίκρα. Αν και Καθόλου. με καίει λίγο μέσα. Τώρα δεν ξέρω. Και είμαι και φαγωμένος. Δεν είμαι δηλαδή άδειο στο μάχη. Φάγαμε κάτι σήμερα. Έχει πάρα πολύ μέσα ανθρακικό. Όχι, δεν έχει τόσο. Έτσι μου φαίνεται. Είναι όξινη. Είναι, αλλά δεν έχει πάρα πολύ ανθρακικό. Ξέρεις κάτι. Την μου περίμενα φαίνεται- πιο βαριά. Από το Ναι, χρώμα. ναι, εγώ έκανα από το την αίσθηση χρώμα να και είναι από πιο αυτά που βαρμένη. διαβάσαμε. Μπράβο. Λογικά έτσι. Αυτή περνάει η Double, περνάνε μια δεύτερη ζύμωση. Με κρυσταλλική ζάχαρη μέσα. Γι' αυτό την Και κάνει βγάζει τόσο- λίγο καραμελένια, Μπράβο. λίγο... Σε θυμίζει τίποτα προς καφέ? Όχι, Όχι. όχι. Εγώ δοκίμασα μία πρόσφατα, η οποία όντως μου θύμιζε καφέ, αλλά αυτή δεν μου θυμίζει. Μου θυμίζει πάρα πολύ καραμέλα. Δεν έχει καθόλου πίκρα. Τίποτα. Ναι, δεν βγάζει πίκρα. Ξέρεις τι μου θυμίζει? Θυμάσαι αυτά τα σοκολατάκια, τα τόφι, τα γερμανικά? Μου θυμίζει αυτό το πέρα το πράγμα. Πόσο Το αλκοόλ? αλκοόλ είναι 7%. Είναι βαριά. βαριά, δυνατή. Επίσης ξέχασα να πω και κάτι που διάβασα. Εντάξει, εννοείται ότι δεν είναι απαραίτητο να είναι σωστές όλες οι πληροφορίες από αυτά που έχω δει. Λέει ότι τα κέρδη από τις μοναστηριακές μπύρες πάνε για την επιβίωση αυτών. Το μοναστήριο. Ναι, και ό,τι μένει πάει σε φιλανθρωπίες. Περίμενα να μου πεις κάτι περίεργο, επειδή ήξερες Βέλγιο και όλα αυτά, αλλά εντάξει. Οι άνθρωποι είναι τίμοι καθολικοί. Τίμοι καθολικοί. Λοιπόν, Ωραία. να δοκιμάσουμε και λιγάκι. Σήμερα, επειδή είναι και η μπύρα, ας πούμε, βελγική, κάναμε μια κρέπα η οποία λιώσαμε μέσα βελγικές αυθεντικές πραλίνες. Οπότε θέλω να δοκιμάσουμε λίγο με γλυκό, γιατί λένε ότι η συγκεκριμένη μπύρα πηγαίνει με κρέατα, με Ναι. τύπου barbecue τέλος πάντων, αλλά όχι σκέτο barbecue, μιλάμε barbecue βαριά που τα οποία ρίχνουν μέσα και Ναι. ξέρεις, έχουν τη μαρινάδα τους στην βαριά και όλα αυτά. Αλλά ταιριάζει και πάρα πολύ με σοκολάτες. Ναι, ισχύει. Και ισχύει, θα σου πω γιατί. Γιατί αν είχε την πικράδα και έτρωγε το βολικό, χαλούσε, ναι. θα το χαλούσε. Ενώ τώρα εδώ δεν νιώθεις ωραίο, τη διαφορά. Τι ωραίο. Ναι. Σου καθαρίζει και το στόμα, γιατί η βελγική πραλίνα είναι πλούσια, ας πούμε, έτσι γεμάτη, και σου καθαρίζει το στόμα Μπράβο. πάρα πολύ ωραία, έτσι. Και το κατεβάζει το, πώς το πω, μαζί, δηλαδή κατεβαίνει Ναι. και φτιάχνει μια δεύτερη γεύση. Εμένα μου αρέσει που δεν αλλοιώνει τη γεύση, δηλαδή δεν γίνεται ξαφνικά, αν ήταν πικρή θα καταλάβαμε, δεν είναι μια τεράστια διαφορά. Ναι. Κοίταξε, εμένα μου άρεσε η μπύρα, να σου πω την αλήθεια. Περίμενα κάτι διαφορετικό. Εγώ περίμενα πιο έντονη γεύση. Ναι, και εγώ αυτό. Επειδή ακούμε μοναστηριακές και Ναι. δεν ξέρω τι. Κι όμως έπρεπε με το μοναστηριακές να υποψιαστούμε ότι δεν είναι κάτι το οποίο. Καλά, έχει περισσότερα είδη μοναστηριακών. Αλλά η συγκεκριμένη Double είναι μια μπύρα η οποία είναι ευχάριστη, ελαφριά μπύρα. Δηλαδή ταιριάζει με το φαγητάκι σου. Θα πάει ωραία. Δεν ξέρω αν την πίνεις για να ξεδιψάσεις. Είναι πιο φρουτώδες. Αλλά αν θέλεις, αν είσαι τύπος που πίνεις το κρασάκι σου το βράδυ, αλλά ή μάλλον είσαι τύπος που πίνεις αλκοόλ και δεν θες να πιεις το κρασάκι σου το βράδυ, αυτή Ναι, μην μπορείς την να πιεις πείσεις. μια τέτοια μπύρα. Μια έτσι μπυρίτσα, Ισχύει. να πεις, θα πιω μια ωραία μπυρίτσα,
Για να πιω την μπύρα βέβαια. Ναι. Εννοείται. Πριν πάμε στην επόμενη, να πω ότι η Σιμέ είναι μια μπύρα η οποία είναι και παλιά, 150 χρόνων, αλλά είναι και μια πολύ δημοφιλής και καλή θεωρείται μπύρα. Οπότε θα έχουμε ένα πολύ καλό μέτρο σύγκρισης τώρα για να δοκιμάσουμε την επόμενη. Η οποία επόμενη είναι η Αποκάλυψη από την Ίσος. Λοιπόν. Πολύ ωραία ονομασία βρήκαμε. Και πολύ ωραία εικόνα, έτσι. Είναι οι 4 καβαλάριδες της Αποκαλύψεως. Λοιπόν. Abbey Red, τι λένε κιόλας την πήρα. Λοιπόν, Άσχετο, θέλω να το πω. Για Να πες. πες το κόβεις. Ταιριάζει πάρα πολύ και με το ηλεκτρονικό, με τη βανίλια. Αυτό. Είμαι πολύ καλό. Ναι. Εντάξει, όσοι κάνετε baby βανίλια, μια Σιμέ είναι ότι πρέπει. Μια χαρά Γιατί είναι. ταιριάζει με γλυκά, έτσι. Ναι. Με γλυκές γεύσεις γενικά Ναι. ταιριάζει πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, προχωράμε λοιπόν στην Ίσος. Να πούμε ότι η Ίσος είναι μια εταιρεία που οποία είναι 100% ελληνική. Έγινε το 2012 στην Τίνο, διάλεξαν το νησί. Η μπύρα γίνεται από τον Αλέξανδρο Κούρη και σου λέω τα ονόματα γιατί η γυναίκα του, η οποία έχει κάποια μικρή συμμετοχή τέλος πάντων, είναι η Μάγια Τσόκλι. Ναι, η γνωστή Μάγια Τσόκλι από το Ταξιδεύοντας στην ΕΡΤ, αν θυμάσαι. Είναι πολύ παλιά σειρά ταξιδιών, ας πούμε, με ντοκιμαντέρ και όλα αυτά. Η εταιρεία κάνει 5 μπύρες. Εμείς δεν θα ασχοληθούμε βέβαια με καμιά από τις άλλες ακόμη. Μπορεί σε κάποιο μελλοντικό επεισόδιο. Θα ασχοληθούμε με την Double, η οποία κυκλοφόρησε μόλις φέτος. Έτσι, και νομίζω... Μάλιστα. Και την παρουσιάζει εδώ με λέει βαθύ κόκκινο χρώμα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε λίγο από το χρώμα. Πολύ πιο σκούρα. Όντως. Καφέ μιλάμε, έτσι. Λες και είναι αφιλτράριστη, λες να είναι κιόλας. Έχει Πολύ ωραίο άρωμα. διαφορετική μυρωδιά, έτσι. Ναι. Για να δούμε. Έντονη γεύση. Πολύ έντονη γεύση. Διαφορετική η γεύση εντελώς. Πολύ διαφορετική, πιο έντονη γεύση. Έχει και λίγη πικράδα. Είναι φρουτόδες. Είναι πιο γεμάτο, είναι έτσι όπως το θέλω εγώ. Είναι πιο γλυκό. Δεν είναι τόσο όξινο όσο η άλλη μπύρα. Έχει λιγότερο αθραγικό μέσα, όντως Λιγότερο αυτό. ανθρακικό. Πολύ γεμάτη γεύση, πολύ πλούσια γεύση. Ναι, αυτό θα πήγαινε και χωρίς συνοδευτικό. Αυτό είναι αυτό που λες το βράδυ, θέλω να πιω αντί για κρασί, κάτι που να μου δώσει κάποια Είναι βαρύ όμως γεύση. αυτό. Είναι βαρύ, ναι. Όχι, και το άλλο είχε τη γεύση του, μπορείς να κάτσεις να το πιείς. Επίσης, μου αρέσει σε αυτές τις δύο μπύρες ο αφρός. Ναι. Που ο αφρός δεν φεύγει με τη μία, δηλαδή είναι ότι κάθεται, έτσι, κοίταξε, δεν έφυγε ακόμα Ναι, όλος ο αφρός. όντως, εμένα έχει μείνει καταφρός. Δηλαδή στις περισσότερες μπύρες φεύγει τελείως. Είναι πλούσιος, έχει ωραίο χρώμα, ένα ελαφρά Ναι, μεγάλη διαφορά. καραμελένιο χρώμα. Ναι, Όχι, νομίζω... Μεγάλη διαφορά και στο φως, καμία σχέση. Για Είναι τον πιο αφρό λέω. κόκκινο, η ελληνική είναι πιο κόκκινη. Ναι. Έτσι. Η άλλη όντως είναι πιο καφέ, αυτή όντως είναι κόκκινη, Ναι, έτσι. ναι. Αυτή είναι σκούρο κόκκινο, είναι... Είπες αυτό τι είναι ακατέργαστο το... Κάτσε λίγο. Δεν είμαι σίγουρος. Αυτό σου λέω, μήπως είναι αφιλτράριστη. Κοίταξε, κάποια πράγματα τώρα επειδή δεν τα ξέρουμε, πρέπει να μας τα πούνε για να καταλάβουμε λίγο τη γεύση. Εδώ μέσα λέει ότι έχει ένα είδος γεύσης από μπανάνα. Δεν μου τη βγάζει αυτή την μπανάνα, παρόλο που βγάζει λίγο φρούτα, κάτσε θα το τσεκάρω. Άρωμα μπανάνας, σταφίδας, γαρίφαλο, Τι έγινε, τα μπερδέψαν όλα. Εντάξει, δεν είναι άσχημο. καραμέλας. Λοιπόν, θα προσπαθήσω να καταλάβω ποια από αυτές τις γεύσεις Δεν μου είναι βγάζει πιο τίποτα. έντονες. Βγάζει λίγο κάτι σε φρούτα, αλλά ένας
Δεν μπορώ να προσδιορίσω. Μπανάνα όχι. Εγώ θα έλεγα σταφίδα. Σταφίδα εμένα μου το βγάζει. Εμένα με καίει αυτή η μπύρα, έτσι. Φαίνεται είναι πιο δυνατή. ναι. Στο αλκοόλ πώς είμαστε σε αυτήν, είπαμε. 6,5. 6,5 είναι σωστά. Λοιπόν, Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Δεν ξέρω, ανάλογα με το τι συνοδευτικό είναι, τι θα σου αφήσει στη γεύση. δεν ξέρω τι να σου πω τώρα. Εγώ Δεν θα ξέρω το αν τσεκάρω ταιριάζει λίγο με λίγο, γλυκό. θα το δούμε. Δεν νομίζω ότι είναι να τσεκάρει γιατί βγάζει αυτή Ναι. την πίκρα, αλλά είναι και πολύ έντονη. Η άλλη, ας πούμε, είναι. Μπορείς να φας τα σοκολατάκια σου μαζί με την άλλη μπύρα, έτσι. Βλέπεις, ας πούμε, Ναι, το άλλο έχει είναι πιο ραφιναρισμένη ναι. η γεύση της. Ταιριάζει, ακουμπάει τη σοκολάτα, την πραλίνα, τη βελγική και κατεβαίνουν μαζί. Δηλαδή είναι σαν να κατεβαίνουν χεράκι-χεράκι. Παρ' όλα αυτά μου την κάνει ακόμα πιο έντονη τη γεύση της. Επειδή είναι το γλυκό, εγώ Εμένα νομίζω μου τη χαλάει μου. Ναι. πραγματικά μου βάζει τη γεύση της σταφίδας. Από όλα Α, αυτά δηλαδή σταφίδα που λες. διάβασα μέσα, Σου βγαίνει στα μου βίδα. βγάζει η γεύση της ναι. Δεν ξέρω. Βγάζει μια πίκρα. Θεωρώ ότι είναι αρκετά δυνατή Είναι ιδιαίτερη η πίκρα της. η γεύση της. Είναι έντονη, πολύ έντονη. Εμένα ένα πράγμα που δεν μου άρεσε, δεν ξέρω εσένα, σου βάζει στα φίδια, εμένα αυτό το πρώτο φρουτόδες που δεν μπορώ να το προσδιορίσω. Δεν μου άρεσε που δεν μπορώ να το προσδιορίσω. Δηλαδή φαίνεται σαν Ναι. να μην υπάρχει ένα φρούτο το οποίο να δίνει λίγο τη γεύση του παραπάνω. Δηλαδή δεν μπορώ να το φέρω στο μυαλό μου τι φρούτο μπορεί να είναι μέσα. Ούτε τη σταφίδα ούτε την μπανάνα σκέφτομαι. Την καραμέλα τη σκέφτομαι μόνο και μόνο γιατί ξέρουμε ότι εντάξει, έχει κρυσταλλική ζάχαρη, δηλαδή η ζύμωση, οπότε λογικό είναι να βγάζει την καραμέλα. Δεν βγάζει την έντονη καραμέλα που βγάζει η πρώτη, η γεύση της είναι πιο έντονη και μου φάνηκε... Είναι πιο πικάντικη. Ναι, αυτό σίγουρα. Είναι πιο πικάντικη, παιδιά. Η αλήθεια είναι ότι μιλάμε τώρα για μια μπύρα η οποία δεν έχει ούτε χρόνο κλείσει. Καλά, λογικά θα την φτιάχνουν αυτή ναι. εδώ και κάποιο καιρό, Ναι. αλλά δεν έχει κλείσει ούτε χρόνο στα μαγαζιά. Οπότε δεν ξέρω αν βελτιώνουν, λογικά με τον καιρό θα τη βελτιώσουν κι άλλο. Εμένα με έχει κερδίσει. Το λέω ξεκάθαρα. Είναι καλή μπύρα. Ναι. Δηλαδή, θα πήγαινα κάπου να πιω μία μπύρα ντούμπελ, έτσι. Ναι. Θα ήθελα κάτι ιδιαίτερο. Για ποιο λόγο να πιω μια τέτοια μπύρα. Θα ήθελα κάτι πολύ ιδιαίτερο. Μου το δίνει αυτό. Ναι. Ξεκάθαρα. Ναι. Δηλαδή, ναι, θέλω να έχω μέσα διάφορες γεύσεις, να ξεφύγω από την κλασική. Μου δίνει ακριβώς αυτό κάτι χειμωνιάτικο, φρουτόδες μεν, αλλά χειμωνιάτικο και κάτι πικάντικο. Έντονη γεύση. Δεν θέλω κάτι άλλο. Ξέρεις, εγώ πιστεύω ότι αυτό δεν θα ταιριάζει με τίποτα όμως. Για να φύγει κάτι. Με τι θα τέριαζε. Με σταφίδες θα τέριαζε. Με μαύρη σοκολάτα δεν ξέρω αν θα τέριαζε. Επειδή έχει την πίκρα η μαύρη σοκολάτα να... Ναι. Δηλαδή αυτό, Μπορεί. αυτό θα το δοκιμάσω. Πιστεύω να το δοκιμάσω και να το αναφέρω μετά. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι επειδή είπαμε ότι αυτές οι μπύρες έχουν μια καραμελένια γεύση, αυτή η καραμέλα είναι πιο περίεργη, είναι σαν να είναι λίγο καμένη, δεν είμαι σίγουρος, Ναι. λίγο παραπάνω. Αυτή είναι πιο ραφινάτη, η αλήθεια είναι ότι η σημαία είναι πιο ραφινάτη σαν μπύρα, δηλαδή βγάζει αυτό το απαλό το οποίο σου αρέσει ας πούμε να το έχεις δίπλα όπως με τη σοκολάτα σου. Ενώ αυτή δεν ξέρω, με σοκολάτα δεν νομίζω να ταιριάζει. Αν είχαμε μαύρη σοκολάτα, ίσως να το τεστάραμε. Μπορείτε και εσείς να την τεστάρετε αν τη βρείτε την αποκάλυψη. Fight! Ωραία. Ένα τελευταίο τεστάκι, παιδιά. Να δούμε ποια κυριαρχεί.
Ναι, η σημαία χάνεται τελείως πίσω από τη γεύση της. Όχι, νομίζω μπερδεύονται. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω. Υπάρχει ένας συνδυασμός και οι δύο κάτι θυμίζουν. Κάτι εννοώ. Έχουν το κοινό τη ζάχαρη. Ακριβώς. Αλλά είναι πιο έντονη η γεύση. Είναι πιο έντονη. στην αποκάλυψη. Όπως τις ήπιαμε, θα πω τώρα εγώ πριν Ναι. κλείσουμε, εγώ πιστεύω ότι η σημαία ταιριάζει πιο πολύ σε μένα, σαν μπύρα. Ναι, όχι, σε μένα η αποκάλυψη τελείωσε. Ωραία, οπότε Ξεκάθαρα. διαφωνούμε εδώ πέρα, Ναι. αλλά θα συμφωνήσουμε ότι διαφωνούμε. Άρα λοιπόν, εγώ επιλέγω αποκάλυψη, εσύ επιλέγεις Σημαία. Οπότε, γεια μας, γεια σας γεια σας και στην υγεία και στην σας. υγεία σας.